ότι είναι ο μοναδικός θεσμός στην Ελλάδα, από τότε που άρχισα να ασχολούμαι με τα κοινά, το πίστευα, και με το πέρασμα του χρόνου αυτό έχει ενδυναμωθεί, το πιστεύω ακόμη περισσότερο. Είναι ο μοναδικός θεσμός στην Ελλάδα που μπορεί να χαράξει παραγωγική πολιτική. Εγώ θέλω να σας συγχαρώ όλους, και τη συμπολίτευση και την αντιπολίτευση. Και πρώτα απ' όλα θέλω να σας συγχαρώ που αφιερώνετε χρόνο, αφιερώνετε πολύτιμες στιγμές από την προσωπική σας και επαγγελματική σας ζωή για να ασχοληθείτε με τα κοινά. Σε μια εποχή που τα πάντα έχουν αναξιωθεί, οι πολίτες αισθάνονται μετέωροι από όλες τις πλευρές. Όλοι γνωρίζουμε ότι κινούμεθα καθημερινά σε ένα πολιτικο-οικονομικό περιβάλλον σαφρό, που θυμίζει κινούμενη άμμο, που ανά πάσα στιγμή η αβεβαιότητα χαρακτηρίζει τη ζωή μας και μας οδηγεί σε πράξεις και ενέργειες που άλλες εποχές δεν μπορούσαμε να τις διανοηθούμε. Επομένως, οι δυσκολίες είναι τεράστιες. Και αυτές οι δυσκολίες είναι πολύ πιο μεγάλες για ανθρώπους σαν και εσάς που για πρώτη φορά αποφασίσατε να ασχοληθείτε με τα κοινά. Και μάλιστα να ασχοληθείτε με τα κοινά σε ένα Δήμο, ο οποίος για 24 χρόνια είχε μια συγκεκριμένη δημοτική παράταξη, με μια συγκεκριμένη δημοτική νοοτροπία, με ένα συγκεκριμένο πλαίσιο μέσα στο οποίο κινείται. Αυτό για εσάς ήταν και πλεονέκτημα και μειονέκτημα. Πλεονέκτημα διότι μπορείτε να φέρετε το καινούριο, πλεονέκτημα διότι μπορείτε να επικαλεστείτε αυτά τα οποία δεν έγιναν και τα οποία εσείς ελπίζετε να κάνετε, μειονέκτημα διότι πολλοί από εσάς δεν γνωρίζετε καν την ιστορία της αυτοδιοίκησης αυτού του τόπου, να το πούμε ειλικρινά. Δεν γνωρίζετε τα μεγάλα γεγονότα που έχουν αλλάξει τον πολιτικό χάρτη και τον οικονομικό χάρτη αυτού του νησιού και τα οποία συνέβησαν ιδιαίτερα τη δεκαετία του 90. Εκεί που ακούσαμε πολλές και μεγάλες υποσχέσεις. Και αυτό θα πρέπει να το προσέξετε. Γιατί εκείνες οι πολύ μεγάλες υποσχέσεις στο τέλος κατέληξαν μεγάλη εφιάλτωση για το νησί. Αυτό το οποίο είπε ο αγαπητός Δημήτρης, ότι και μπράβο και συγχαρητήρια μετά από πάρα πολλά χρόνια έγινε με πρωτοβουλία του Λιμενικού Ταμείου Φωτισμός του Δημοκαταρτηρίου. Σήμερα το καμαρώνουμε γιατί επιτέλους φωτίστηκε. Πριν κάποια χρόνια ήταν ο πυλώνας ανάπτυξης για κάποιους αυτού του νησιού, όταν εκεί είχαν πάρει υποσχέσεις και μετέδιδαν και ψεύτικες ελπίδες και ψεύτικες υποσχέσεις στον κόσμο ότι θα έρθει ανάπτυξη μέσα από το καζίνο. Με μια επένδυση 10 δισεκατομμυρίων ευρώ των δραχμών τότε, είμαστε στις δραχμές ακόμη, με δημιουργία 650 θέσεων εργασίας, με μαρίνες που θα φτιάχνονταν από κάτω και να μην σας κουράσουμε το παρελθόν. Θέλω να σταθώ στο παρόν και στο μέλλον. Να ξέρετε ότι στην πολιτική η ελπίδα είναι χρήσιμη. Είναι όμως και επικίνδυνη. Στην πολιτική το πιο χρήσιμο πράγμα είναι ο ρεαλισμός. Μόνο με το ρεαλισμό και την αποδοχή της πραγματικότητας ο πολιτικός μπορεί να είναι χρήσιμος. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι αυτό το έχετε όλοι μέσα σας. Ότι θέλετε να προσφέρετε, ότι είσαστε ρεαλιστές και ότι πάνω απ' όλα είσαστε ανοιχτοί στο να αποδεχτείτε και να δεχτείτε την κριτική. Να αποδεχτείτε το λάθος, διότι ο πολιτικός που δεν αποδέχεται το λάθος του είναι επικίνδυνος. Διότι δεν υπάρχει πολιτικός που δεν έχει κάνει λάθος. Δεν υπάρχει αλάθαστος πολιτικός. Και χρήσιμος πολιτικός είναι αυτός που μαθαίνει από τα λάθη του. Όχι αυτός ο οποίος εξιστορεί αυτά τα οποία νομίζει ότι έκανε και τα πολλά εκ των οποίων μπορεί και να μην έχουν γίνει. Ή και αν έχουν γίνει, μπορεί να μην έχουν καμία χρησιμότητα για την κοινωνία. Να είναι απλά διαχειριστικές υποθέσεις και τίποτα άλλο. Εγώ νομίζω ότι με υπομονή, με συνεργασία μεταξύ σας και μεταξύ των παρατάξεων, χωρίς να ακυρωθεί ο ρόλος καμίας παράταξης, διότι και ο ρόλος της αντιπολιτεύσεως είναι πάρα πολύ χρήσιμος για μία πλειοψηφία, χωρίς να ακυρωθούν και οι δύο, μπορείτε να πετύχετε πολλά. Εν μέσω κρίσης. Και μπορείτε να πετύχετε πολλά γιατί έχετε δίπλα σας και μία περιφερειακή αρχή που από την πρώτη μέρα αναλήψεως των καθηκόντων μας
Νομίζω ότι σε μια άλλη συζήτηση, δεν είναι του παρόντος, μπορούμε να αποδείξουμε ότι έχουμε σταθεί καθημερινά δίπλα στο Δημοσίευμα Ερμούπολης σε όλα τα επίπεδα. Και στις υποδομές, και στον πολιτισμό, και στον αθλητισμό, και στην προβολή και σε άλλα πράγματα. Άρα, με μια συνεργασία μεταξύ σας, με τη συνεργασία η οποία θα συνεχιστεί μεταξύ μας και θα γίνει ακόμη πιο έντονη, νομίζω ότι ο Δήμος Ήρου Ερμούπολης, στο πέρας της θητείας του, θα μπορεί να κάνει έναν πολύ θετικό απολογισμό. Και όχι για την παράταξη ή για τον Δήμαρχο ή για τους Δημοτικούς Συμβούλους, ένα θετικό απολογισμό για το νησί. Εμείς θα είμαστε δίπλα σας σε οτιδήποτε μας χρειαστείτε. Οποιαδήποτε στιγμή και σε οποιοδήποτε πρόβλημα. Νομίζω ότι αυτό το μήνυμα πρέπει να φύγει από το σημερινό απολογισμό, γιατί αυτό θέλουν να ακούσουν και οι πολίτες, πέρα από τα απολογιστικά στοιχεία, τα οποία, επαναλαμβάνω, άλλοι θα τα κρίνουν θετικά και αρνητικά. Το μήνυμα το οποίο πρέπει να φύγει είναι ότι η Σύρος, με τη συνεργασία όλων, θα κερδίσει αυτό που της αξίζει. Και μέσα από αυτό το βήμα, θέλω να στείλω ένα μήνυμα και σε όλες τις κυκλάδες που έχω την ευθύνη όλων των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης, ότι την ίδια συμπαράσταση, με την ίδια θέρμη, με την ίδια αγάπη, θα σταθούμε ως περιφέρεια δίπλα σε όλους τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης του νομού. Σας ευχαριστώ πολύ.